Οι διαφορετικές διαθέσεις της μητέρας κατά την διάρκεια της ημέρας. Yo. Μαμά, πού είναι ο φορτιστής μου? Μαμά! Ρε μαμά! Πέρασα σε παρακαλώ το σπίτι με την ηλεκτρική σκούπα. Η μαμά μόλις έβαλα κρέμα στα χέρια και δεν μπορεί. Τρέχα να καθαρίσεις! Πώς κατάφερες να κάνεις τέτοιο χάλι? Γλύψε τα πάντα. Πώς θα πας με τα μαθήματα? Τι βαθμούς να περιμένω? Θες να σε βοηθήσω με τις ασκήσεις? Να ετοιμάσω την παντόφλα? Μαμά, μήπως είδες το κινητό μου? Όχι. Δεν ξέρω που είναι οι κάλτσες σου. Θα κοιτάξω αύριο. Άσε με τώρα. Όλα καλά. Όλα είναι τέλεια. Ούτε μια βοήθεια σε αυτό το σπίτι. Σας καλωσορίζω στην τυπική μέρα μιας σύγχρονης μαμάς. Ξυπνάω στις 7 το πρωί για να πάω τον γιο μου στο σχολείο. Ήδη ξύπνησες? Ετοίμασα στο σακίδιο. Είναι 3 το μεσημέρι, ήδη γύρισα από το σχολείο. Μετά πηγαίνω στην τουαλέτα και βλέπω ότι η οδοντόκρεμα τελείωσε. Ακόμα με εκπλήσει το γεγονός ότι πρέπει να την αγοράσω, μιας και δεν εμφανίζεται από μόνη της. Ύστερα προσπαθώ να καθαρίσω ολόκληρο το σπίτι και βάζω μια σειρά για να μην βαρεθώ. Τελικά ξεχνάω για το καθάρισμα τελείως. Μαμά, τι θα φάμε σήμερα? Έπειτα πάω να μαγειρέψω κάτι για τον γιο μου. Οκ, Google, τι μπορώ να φτιάξω από... Η μέρα μου τελειώνει με το που μπαίνω στο δωμάτιο του γιού μου και παίζω αυστηρή μητέρα. Καμιά απολύτως βοήθεια σε αυτό το σπίτι. Δεν νομίζω ότι ήταν το ίδιο τρομακτικό με την δική μου μητέρα, αλλά δεν πειράζει. Η παράξενη θεία σου είναι αυτή η πλούσια συγγενής που γνωρίζεις για πρώτη φορά στην ζωή σου, αν και σύμφωνα με αυτή σε ξέρει από όταν άλλαζες Pampers. Δίνεται πάντα στην τρίχα, κάτι που κάνει την μάνα σου να την ζηλεύει και έχει την εντύπωση πως μένετε σαν ζουλού μακριά από τον πολιτισμό. Αυτό είναι το iPhone. Μπορείς να παίρνεις τηλέφωνο με αυτό, κατάλαβες? Επίσης δεν θα χάσει την ευκαιρία να σε ρωτήσει για την προσωπική σου ζωή. Τι νέα Μαρία, βγαίνεις με κάποιο αγόρι? Δεν με λένε Μαρία! Τα πλεονεκτήματα της. Πάντα σε κάθε επίσκεψη θα φέρει στο σπίτι λεφτά και γλυκά για μια εβδομάδα. Τα μειονεκτήματα. Όλη την ώρα ξεχνάει πως σε λένε ή γενικά το φίλο σου. Τι κάνεις Μαρία? Σου μοιάζω για Μαρία? Κι άμα σου δώσω 50 ευρώ? Μαμά, δεν σου πειράζει να αλλάξω το όνομά μου σε Μαρία από εδώ και τώρα. Γεια σου γιαγιά. Ελένη, περίμενε. Τι έγινε? Θες να σου δώσω μερικά λεφτά τώρα? Όχι, δεν χρειάζομαι, ευχαριστώ. Σου είπα πάρε. Τι κάνετε εδώ? Γρήγορα, κρύψτα. Αχα. Πολικός αστέρας, 3 γράμματα. Τι? Πολικός αστέρας, 3 γράμματα. Δεν ξέρω. Ούτε εγώ. Γεια σας μικρά σκατάκια. Ήρθα να σας τσεκάρω. Γεια σου γιαγιά. Τι λες μωρέ? Σου μοιάζω για γιαγιά? Είμαι μόνο 74. Έλα Ελένη. Yes, αγόρασα καινούριο iPhone. Θέλεις να σου δώσω λεφτά? Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Παρακαλώ, πάρε ό,τι θες. Αλλά μην παίρνεις λαχανικά. Πάρε καλύτερα chips, μπισκότα, παγωτό. Πρέπει να τρως υγιεινά φαγητά. Πώς πάει το σχολείο? Δεν με ενδιαφέρει. Κάπου στο παράλληλο σύμπαν. Μαμά, μπορώ να καθαρίσω το δωμάτιο μου και να πλύνω τα πιάτα? Πας καλά μωρέ? Όχι βέβαια. Σε περιμένουν οι φίλοι σου. Εντάξει. Περίμενε. Θέλεις να πετάξω σκουπίδια? Όχι χαζέ. Θέλω να σου δώσω 50 για παγωτάκι. Όταν ακόμα είσαι μικρός και τηλεφωνείς στην μητέρα σου. Παρακαλώ. Γεια σας. Μπορώ να μιλήσω με την μαμά μου? Έχει όνομα η μαμά σου? Ναι. Λοιπόν, πώς την λένε? Μαμά? Πράγματα που δεν πρέπει να κάνεις μπροστά στην μάνα σου. Ποτέ μην λες ότι βαριέσαι. Βαριέμαι. Βαριέσαι. Μην πεις άλλη λέξη. Καθάρισε το χειροστάσιό σου. Μαμά! Τι μαμά? Επί 20 χρόνια είμαι μαμά. Μα είσαι 40. Σκάσε. Μην κόβεις τίποτα στο τραπέζι χωρίς επιφάνεια κοπής. Αν πιστεύεις ότι δεν το προσέξει, κάνεις λάθος. Έχει μάτια παντού. Μην γελάς μπροστά στην μάνα σου αν βλέπεις cringe βίντεο. Τι γελάς? Δείξε μου. Καλύτερα όχι. Γεια σας ορφανοτροφείο. Θα πάρετε ένα 10χρονο αγόρι. Μαμά! Ο θείος σου είναι παντρεμένος με την παράξενη θεία σου, την οποία κανένας δεν συμπαθεί.
Εργάζεται σε τράπεζα και σύμφωνα με τα λεγόμενα του έχει 2 βίλες στην Λευκάδα. Αλλά για κάποιο λόγο μοιάζει με άστεγο. Ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, τα πόδια του πάντα βρωμάνε. Γι' αυτό και οι καλεσμένοι στο σπίτι του δεν κάθονται παραπάνω από 10 λεπτά. Είναι ειδικός στους υπολογιστές και τα βίντεο παιχνίδια. Κάθε φορά που τον συναντάς θα παίζει ό,τι πιο νέο κυκλοφορεί σε παιχνίδι. Τα πλεονεκτήματα του. Τα μειονεκτήματα. Άμα χρησιμοποιείς τον υπολογιστή του για κανένα απολύτως λόγο, μην μπεις στον φάκελο σπιτικά βίντεο, μιας και δεν θα βρεις κάτι σχετικά με βίντεο από οικογενειακές γιορτές. Πώς βγαίνει η οικογένειά σου από το σπίτι? Εσύ αργείς όπως πάντα ενώ λες στην κολλητή σου ότι ήδη βγήκες. Αλλά βέβαια είναι οι μπαρούφες. Είτε κοιμάσαι είτε τρέχεις μέσα στο σπίτι ψάχνοντας την δεύτερη κάλτσα σου. Πού είμαι? Εδώ είμαι κοντά μου ρε, πίσω από την γωνία. Δεν με βλέπεις? Ο πατέρας σου δεν βγαίνει πουθενά εκτός από την δουλειά του. Και αν έχει φύγει κάπου τότε για πάντα. Πάω να πάρω τσιγάρα στο περίπτερο. Γιατί πήρα βαλίτσα μαζί μου. Για να πάρω τσιγάρα για 1 χρόνο μπροστά. Πότε γυρίσω? Μπορεί σε 20 χρόνια. Το περίπτερο βρίσκεται μακριά. Θα περάσει ολόκληρη η αιωνιότητα πριν η μάνα σου βγει από το σπίτι. 2 ώρες αυτή βάζει κραϊόν και ακόμα 2 ώρες ελέγχει αν έχει κλείσει όλα. Το φως έσβησα. Κλειστό. Το παράθυρο έκλεισα. Την πόρτα έκλεισα. Ή όχι? Πρέπει να γυρίσω και να τσεκάρω. Υπερδυνάμεις της μάνας σου. Εύκολα βρίσκει τα χαμένα πράγματα. Μαμά, δεν ξέρεις πού είναι το κινητό μου? Στο χέρι σου, τι κρατάς? Ναι, φυσικά. Ευχαριστώ. Μπορεί να βρει και την σκόνη και το χάος στο δωμάτιο σου, αν και το καθάρισες 100.000 φορές. Μαμά, καθαρό είναι. Ναι, και τι είναι αυτά? Καθάρισε. Και η τελευταία υπερδύναμη είναι να εμφανίζεται την κατάλληλη στιγμή. Τι βλέπεις εκεί? Winx. Winx. Καημένη κοπέλα. Γιώργο! Γιατί δεν πέρασες σκουπίδια? Να φας να πετάξεις. Πάλι έφαγες και δεν έπλυνες τα πιάτα σου. Μήπως βιάζομαι την υπηρέτρια σου? Μπορούσες έστω και κάτι να μαγειρέψεις, μωρέ. Φαντάζεσαι πως έχω κουραστεί σήμερα στη δουλειά. Ακόμα θέλεις να κάνω φαγητό? Καμιά απολύτως βοήθεια σε αυτό το σπίτι. Τι είναι αυτό? Καθάρισε. Υπερδυνάμεις του πατέρα σου. Βλέπει τηλεόραση με τα κλειστά μάτια και όταν θέλεις να κλείσεις την τηλεόραση ανοίγει τα μάτια του και λέει: Γιατί έκλεισες? Το ακούω. Η δεύτερη υπερδύναμη του είναι η επίθεση αερίου. Κάθεται στην τουαλέτα, κάνει μισάωρο και μετά δεν μπορείς να μπεις εκεί χωρίς μάσκα αερίων. Σταμάτα, δεν είναι και τόσο άσχημο το άρωμα. Άρωμα ή βρώμα? Μόνο ο πατέρας σου μπορεί να πίνει δυνατό τσάι ή καφέ χωρίς ζάχαρη. Δεν ξέρω πώς το κάνει. Θέλεις? Όχι. Μάμι, κάνε μου μια πίτσα με pepperoni. Of course, Michael Kors. Μαμά, θέλω πίτσα, θα μου φτιάξεις μια? Έλα μαζί μου. Να την, φασολάδα. Για ποιον την έφτιαξα, πες μου? Έλα να σου βάλω, πάρε ένα πιάτο. Δεν θέλω. Δεν σε ρωτάω. Φάε! Μικρό σκατάκι. Μάμι, I go στην Cindy να κάνουμε slumber party. Bye. Okay, per $50. Μαμά, πάω στον Πέτρο, θα κοιμηθώ εκεί το βράδυ. Τι, πού? Πες μου, δεν έχεις το δικό σου σπίτι? Κοίτα, η μαμά σου έφτιαξε το κρεβατάκι σου. Δεν θα πας πουθενά. Τέλος. Cindy, oh my god, θα σε πάρω στο FaceTime. Μαμά, τι έχεις κάνει με τον υπολογιστή μου? Εγώ? Εσύ το χάλασες, μωρέ. Δεν ξέρω τίποτα. Και μην φαντάζεσαι την μητέρα σου.